Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, Σάββατο 18 Σεπτεμβρίου, η ώρα είναι 8 και 1 πρώτα λεπτό και 1 πρώτο λεπτό και είναι η ενημέρωσή σας από την, η πρώτη ενημέρωσή σας από την τηλεόραση του Sky. Ας δούμε σε τίτλους τα κυριότερα γεγονότα της ημέρας. Συνεχίζεται η ανοιχτή διαμάχη μεταξύ των σεισμολόγων και της ομάδας VAN για το ενδεχόμενο ή μη νέου μεγάλου σεισμού. Ψυχραιμία συνιστούν οι σεισμολόγοι, πειρά και από το εξωτερικό δέχεται η μέθοδος Βαρότσου. Κλειστά τα σχολεία τη Δευτέρα στο Μενίδη και τα Άνω Λιώσια. Την ίδια ώρα οι άστεγοι των καταβλισμών απειλούνται από αδίσταχτους κερδοσκόπους. 15 άνθρωποι μεταφέρθηκαν στα νοσοκομεία με δηλητηρίαση. Παρέμβαση του Μπουλέν Ετσεβίτ για τις καταγγελίες στην Τουρκία ότι οι μαφιόζοι επαλεύονται ανθρώπινα όργανα που αναζητούν στα ερείπια των σπιτιών που κατέρευσαν στο μεγάλο σεισμό του στην Τουρκία. Οι ίδιες καταγγελίες κάνουν ακόμη λόγο για μυστηριώδεις εξαφανίσεις παιδιών που έμειναν ορφανά. Με ταχύτατους ρυθμούς συνεχίζεται η εισαγγελική έρευνα, την οποία διενεργεί ο εισαγγελέας Ισίδωρος Ντογιάκος για τα αίτια που προκάλεσαν την αεροπορική τραγωδία στο Βουκουρέστι. Το στενό αντίο είπαν χθες το Γιάννο Κρανιδιώτη και το γιο του Νικόλα, Ελλάδα και Κύπρος. Ανοίγει σήμερα η αυλαία της 28ης έκθεσης βιβλίου στο πεδίο του Άρεως, τη Δευτέρα τα Εγγένεια. Χειροτερεύει μέρα με τη μέρα, αντί να διορθώνεται η απαράδεκτη κατάσταση που ζουν οι σεισμογραφείς του Μενιδίου εξαιτίας της γραφειοκρατίας αλλά και της έλλειψης οργάνωσης του Δήμου. Ταλαιπωρημένοι άνθρωποι αναγκάζονται να στείνονται σε τεράστιες ουρές έξω από το Δημαρχιακό Μέγαρο για το βοήθημα, αλλά οι υπάλληλοι ποτέ δεν προλαβαίνουν να τους εξυπηρετήσουν. Αργά-αργά ανεβαίνουν το Γολγοθά τους οι σεισμόπληκτοι του Μενιδίου, όσο αργά προχωρούν και οι διαδικασίες για να τους καταβληθεί το επίδομα των 200.000. 11 ημέρες μετά το καταστροφικό χτύπημα του Εγκέλαδου και οι άνθρωποι που βλέπετε εξακολουθούν να ξημεροβραδιάζονται στο Δημαρχείο της πόλης. Εκεί που το χάος και η τοπική γραφειοκρατία ζουν και βασιλεύουν. Έχουμε έρθει 55 φορές εδώ μέσα και δεν μπορούμε να ξεπερετηθούμε. Είμαστε κοκολές, είμαστε. Στο Μάου Μάου είμαστε. Αν είναι δυνατόν. Εσείς που μένετε τώρα. Εγώ σε σκηνή μένω. Με 6 παιδάκια μικρά. Δεν ξέρω τι να πω, δεν υπάρχει συντονισμός, δεν υπάρχει τίποτα. Οι σεισμόπληκτοι του Μενιδίου βρίσκονται καθημερινά στο Δημαρχείο από το ξημέρωμα, περιμένοντας τους υπαλλήλους να πάνε στη θέση τους. Κάτι τέτοιο δεν γίνεται πριν από τις 9 το πρωί. Η κάμερα του Sky εντόπισε τον Δήμαρχο Μενιδίου, ο οποίος, όπως φαίνεται και από τις δηλώσεις του, μάλλον κλείνει μάτια και αυτιά σε όλα τα τραγελαφικά που εξελίσσονται καθημερινά στο Δημαρχιακό Μέγαρο. Και όταν τον ενημερώσαμε για τη δημοσιοϋπαλληλική και γραφειοκρατική νοοτροπία των υπαλλήλων του, ο Δήμαρχος περιορίστηκε στο να μας ευχαριστήσει. Δεν αρχίζουν 9 η ώρα, εξ όσο γνωρίζω, στις 8 Παπανίδη, η ώρα. Και... Αν δεν ξέρω τι έχει συμβεί σήμερα, αλλά τις άλλες μέρες αρχίσαμε 8 η ώρα. Θέλω να σας πω ότι βρισκόμαστε εδώ καθημερινά με το κανάλι του Sky και πραγματικά 8 η ώρα δεν είχαμε δει κάποια στιγμή να ξεκινάει. Θα το ελέγξουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πληροφορία. Ο Δήμαρχος τι σας έχει πει? Ο Δήμαρχος και τον έχουμε δει. Αναμείνεται. Όπως περιμένουμε. Το απίστευτο είναι ότι οι περισσότεροι από τους ανθρώπους που βλέπετε